Okay. Εντάξει, από αρχή ελευθέρωσης του φιδιού νιώθουμε όλοι πολύ καλά. Θα το ελευθερώσουμε. Να το, μεγάλο. Αυτό τι είναι ρε μαλάκα? Οχιά. Πού είναι το Είναι τεράστιο. Περίμενε. Οχιά είναι. Περίμενε, γιατί αυτό θα το σκοτώσει αυτό. Την πιάνω. Όχι, μην το ρίψω κινδυνεύσεις. Οχιά Αυτό είναι. είναι μεγάλο, φίλε, δεν ήταν. Όντως αυτό άμα γρέψει. Είναι οχιά αυτό, ρε φίλε. Ναι, ρε. Τέτοιο είδα και την άλλη φορά εκεί. Όλες οι Και οχιές τόση τις ώρα βλέπω. ακούω. Κάτι τέτοιο ακούω. Εδώ μέσα είναι το περιβάλλον για αυτό το πράγμα. Εσύ εδώ τώρα. Όπα. Ω μαλάκα, δες που πάει. Αυτό μπορεί να είναι οχιά. Οχιά είναι, ρε. Αυτό δεν το πιάνε με τίποτα. Κάτσε τρελόζε. Δεν το πιάσεις αυτό, ρε. Αυτό θα έχει με το που θα πας να το πιάσεις, να γυρίσει και να σε τσιμπήσει αμέσως. Και πολύ δυνατό το. Δεν είναι μωρό. Τι είναι βρε κουπί. Φαντάζομαι αυτό έχει πολύ πιο δυνατό δηλητήριο το μεγάλο, Το ίδιο είναι. Το Έλα. Αλλά έχει πιο μεγάλη ποσότητα. Έλα, ακόμη γράφει το βίντεο. Λοιπόν, Πάμε. συνεχίζουμε στην απελευθέρωση Γράφει το βίντεο. Ναι, ρε. του δικού Λοιπόν. μας φιδιού. Ελπίζουμε να μην το φάει το μεγάλο αυτό εδώ το μικρό. Λοιπόν, την αφήνουμε ελεύθερη. Μην το πετάξεις κάτω. Κινείται. Την αφήνω Ας- εδώ ας- μήπως φύγει μόνη έτσι. της. Δεν θα φύγει μόνη της. Μαλάκα, τι σκατά, πολύ επικίνδυνα το παιδαστικά. Ναι. Λοιπόν. Έλα, μόλις έλα, μπράβο, Ζεστάθηκε τώρα, εντάξει. μπράβο. Κοίτα, ελέγχει το μέρος. Εξαφανίστηκε.